Ήρεμο να δούμε πώς θα πάει. Θέλω 0-0. Πάμε. Πάμε. Και δυνατά να Έξερε λίγο με κίνηση. Φύγε λίγο. Λίγο κίνηση. Όταν πατάς μέσα. Έτσι, πάμε. Πάμε, κίνηση θέλω. Πιο ανάλαφη. Πάμε. Έτσι. Τα μονάζεις, πολύ ωραία περνάνε. Πάμε, φύγε. Κίνηση. Φέρει έξω. Απόσταση. Χέρι έξω και απόσταση θέλω. Μονά. Διώξε μακριά. Μονό. Περνάνε όλα. Σήκω στα χέρια σου. Και δώσου και μονά. Έτσι. Σήκω στα χέρια σου, φύγε από εκεί, φύγε. Παίζεις ξύλο. Θέλω να κάνεις πιο πολύ κίνηση και να δώσεις ένα μονό. Θες να δεις ένα να δεις. Πάμε, φύγε από εκεί. Έχεις κλειστεί. Έτσι. Ωραίο. Πάμε. Δώσε ένα μονό. Δεν το περιμένει. Δώσ' του παρακαλώ. Έτσι, μα είδες. Τον έκοψε. Με έκοψε τη μαγιά. Πάμε εκεί τώρα, εδώ. Πάμε. Λίγο πιο μέσα. Όλο μέσα θέλω. Δεν θα πηγαίνεις πρώτο χρόνο. Πάμε. Πάμε ένα μονό site όλο μέσα θέλω. Τώρα. Ωραίο. Ένα μονό site όλο μέσα θέλω. Δυνατά ρε. Έτσι. Πάμε. Το πήγα στο site. Χέρι έξω. Απόσταση. Μονό site. Τώρα. Ωραία. Πάμε χέρι. Λίγο κίνηση, λίγο ανάση. Πάμε. Πάμε τώρα. Site. Δώσε μονό site. Μέσα. Τώρα. Είσαι πολύ κοντά. Έχεις πολύ Φύγε από εκεί. Δεν σου σκάσει, φύγε. Πάμε. Πάμε. Έλα εδώ. Τώρα. Πώς το λέει. Είσαι πίσω, πάμε. Είσαι πίσω, δώσ' τα όλα τώρα. 10 δεύτερα, 2 σημεία, δώσ' τα όλα. Πάμε, με. Ρίσκαρε, έτσι. Πάμε. Πόδια, έτσι. Πάμε, δώσε. 3, 2, δώσε. Έτσι. Stop that.